το πρώτο γιατί. Τι έκανες? Ανέβηκα και 360. Βασικά, έτσι εδώ το έκανες. Ναι. Ναι, δεν είναι 360, έτσι εδώ γύρισε. Τρέφει πριν. Τρέφει. Το ίδιο πράγμα βασικά είναι, δεν θέλω να γίνει αυτό. Ωραία. Έχω και όμοιρες εσύ, Έχω και όμοιρες. Όλοι το ίδιο κάνεις, δεν. Όχι ρε, εδώ και τρέφλι και μετά στο δύο. Τι έκανες? Σμιθ και μετά τρέφλι και μέσα στο δύο. S. S. Και εγώ. Και εσύ S. 5 ευρώ. Θα μου μικρός το χέρι μου τώρα και δεν μπορώ. Ναι, καλά. Έτσι και μετά γύρισε. Σκούψε τα. Κάτω, ναι. Έτσι. Να υπάρχει εδώ κόλπο. Έτσι εδώ το αφήσα. Ρε, αυτό δεν επιτρέπεται το freestyle. Γιατί? Δεν το ξέρεις. Γιατί δεν επιτρέπεται? Δεν επιτρέπεται το freestyle. Ωραία, κάνω άλλη μία. Jay. Til Axel Fleischer. Nå da. Εδώ δεν μπορώ να βγάλω τόσο. Στα δω, τι έπαθα? Κάτσε λίγο να το σηκώσω. Κατουρήθηκες. Σιχάκι. Το πάτησε. Τελειώνεται. SK. Ναι, σκέφτομαι. Ντέρμπι, ποιος θα πάρει το α. Σίγμα κάπα αλφα. Ήδη. Νίκησες Νίκο, πήρες το α. Τι έκανες εσύ, το πέτυχες? Ναι, Δεν το πέτυχες. το πέτυχα. Τι έκανες? Έτσι εδώ, Ναι. στόβι. Α, ναι. Τι είναι αυτό? Όλοι. Το τελευταίο. Δεν ξέρεις όλοι. Στην τύχη, σου φύγει το δάχτυλο και κατά τύχη. Όχι ρε, μικρό όλοι. Ανεβαίνεις στη 360 Και κατεβαίνεις. €50. Αυτό τι ήταν. Νόλι. Δεν θέλω να υπάρχει. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Νόλι, το ξέρω, το έχω κάνει. Νόλι. Για ξανά. Έτσι εδώ γυρνάει. Γυρνάει σαν νόλι βάρια κάτι είναι. Μα αφού εσύ ρίχνεις αυτό εδώ. Έτσι γύρισε. Και έκανε και μια περιστροφή στα πλάγια Ξανακάνω, κάτω. ξανακάνω. Θα μου ξανακάνω. Να το. Σαν όλοι τρέφλι πες το. SKA, Ναι. Ο ξαδερφός σου πότε θα έρθει Νίκο? Viral kick. SKAT. Νίκο, ξαδερφός σου πότε θα έρθει? Δεν ξέρω. Τι να λέει. Νόλι τρέμ. Τρέμ. Νόλι σόβι. Win. Winner. Κάνει άλλο όλοι, δεν μπορώ. Αυτά μπορώ. Προπολεύω καλύτερα. Έλα, καλά.